τρία. Αρχινιάγια, χρόνια, ψήλι μου δέντρο, λιβάνια. Κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησία μεγάλος χρόνος. Άγιοι που βγήκε ο Χριστός, Αγίος και πνευματικός. Στη γη να περπατήσει και να μας καλοκρατήσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία συσσαρχόντης αγγελία. Βαστάει πένα και χάρτη, ζαχαροκάλιος ζυμώτη. Χάρτη και καλαμάρι, και με το παλικάρι. Το καλαμάρι έγραφε, τη μοίρα του την έλεγε. Και το χαρτί ομίλη, Άγιε μου καλέ Βασίλη. Χρόνια πολλά. Μπράβο, καλά παιδιά.